8 κιλά γάλα και 3 τα γατάκια, σε 2 λεπτά τα έχω στείλει για νανάκια. Λοιπόν, παιδιά που λέτε, έχουμε αυτό εδώ το γάλα και εμείς οι τρεις θα το πιούμε μέχρι να ξεράσουμε. Έτσι σας το είπα από τώρα για να μην φύγετε. Μην το δοκιμάσετε στο σπίτι, λερώνει. Γατάκια κάντε νιάου. Δικά σας. Μεροκούσο. Σου δεν σε βλέπει. Όχι, δεν θα κάνω πίσω. Κάνε πρώτος φιλέ. Δεν μπορώ. Έλα σούλα. Αυτό το ζήνω. Δεν ζούμε τίποτα. Ωρε φίλε. Έχω το πηγή το πιο λίγο. Έχω το λιγότερο. Ωρε φίλε. Με το τσάι κατουράς. Με το γάλα τι θα κάνεις τόσο γάλα ρε. Το νιώθω στην κοιλιά μου. Να κάνει γκλου γκλου. Τα 2 ποτήρια. 3 έχω πει νομίζω. 8-9. Έρχεται. Πρώτη κάτι το λάβεις και σφύρε. Δοκιμάστε να βγείτε. Φέρε τα κουτιά μου το γάλα, Άγγελε. Όχι στα μούτρα μου. Ξέρασα. Βρες. Και φοβόμαι σαν να με προλάβει ο Χάρης να τα γεμίσει. Ωρε φίλε. Πάρτε. Κάνει και σούλα τώρα. Δεν ξαναπίνω. Το κινητό φτιάξε. Το κινητό φτιάξε. Πώς είσαι? Πας στην κάμερα. Τώρα έφυγε να βάρεις μέσα από το στομάχι. Αυτό πρέπει να μπει. Καλά το πείτε. Πρέπει να πιείτε τώρα, να το σφίξετε. Εγώ δεν σου λέω. Τα ξεράσω δεν μπορώ. Άμα πιείς καλό, ξεράσου. Να δεις πως φεύγει μετά. Έτσι. Άγγελε, δεν Ρούφα. σε κάνετε. Έτσι, όλο. Καλά, εντάξει. Περίμενε. Χάρη, εσύ δεν... Έχει πολύ γάλα ακόμα. Κατευθείαν για να βγει. Έλα, μην το σταματάς. Πρέπει και εσύ, πρέπει να σου πει καλύτερα. Ο Στήρας από εκεί που φαινότανε για το. Σπύρο, δεν έχω αφήσει από εδώ. Όχι, από εδώ. Πεις λίγο ακόμα να
Μόνος Πατάει εκεί μπροστά. τα ξερατάω. Κι άλλο! Εδώ! Το τράβηξα λίγο. Το πέτυχα ρε. Κάνει μπαμ. Ωρε φίλε! Τα πόδια σου. Εμένα δεν μου έρχεται ρε. Ξέρεις τι θα κάνει. Θα ρυθμίσει ποτήρια στον καθένα. Ήθελα για ύπνο τα κατάκια. Όχι. Έλα, εσείς που δεν ξεράσετε, για μαζεύτε το. Κάσε βλάκα. Έχω βίντεο. Ξεράσου δεν μπορώ. Ωραία στο φακό. Έχεις στον πάτο να βγεις. Όχι την ώρα, Τώρα, θες να πεις για Γιατί ξέρεις εκείνη η ώρα. Στο Σπύρος δεν μας ταλαιπώρησε. Και κοντά ήταν. Μήπως θες κι άλλο γάλα. Δεν κεράγγελε.